ηλεκτρικά μπλουζάκια και καπελάκια. Και από τις δύο πλευρές της μεγάλης πίστας υπάρχουν σημεία τα οποία υπάρχουν μπλουζάκια συλλεκτικά. Anytime, Άστρικα, Ούλτρεξ, Λίμπτον, Σιλές, Σέλ, Πότο και Παπαδόπουλο είναι τα ονόματα του στο Φυλατάκι. Άκουια διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Volvo Amazon, ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει κερδίσει το Rally Ακρόπολης και έχει τρέξει εδώ στον Τατό. Η Mazda Cosmo μέσα στο Πατουπόλου Καλή, με τα κοσταράκια της άπαξης βέβαια, με το 35 μια πολύ ωραία Lancia Fulvia, το 5 με το V8, το 2 το 3 Volvo, 544 Καπούρα, 29 Volkswagen, 14 Ford Taurus, 12 MG, 36 Peugeot, 24 Ford Escort, 30 Alfa Romeo, σειρά 105, η πανέμορφη Coupe Veloce, 7 Jaguar, 22 Ford Targa, 15 Mercedes, 33 Ford Taurus, το 10 Mercedes, με το 28 MG, με το 25 BMW 1602, 21 το εκπληκτικό και πανέμορφο Morgan, ένα αυτοκίνητο που γέννησε αυτή το μορφή μέχρι και σήμερα. 37 Mercedes Ecos Mini, το αυτοκίνητο που σχεδίασε όχι μόνο την αισθητική του αλλά και τις τεχνολογικές του λύσεις. Ποιος, ο δικός μας Έλληνας παιδιός Αλέκος Σιγώνης, 23 Κάπρι, 38 αργά με τον Ελφίνα, το Σέβρονο του 1926 και η Κόρνα.